Πανελλήνιες. Δύο λέξεις που για τους περισσότερους στην Ελλάδα σημαίνουν ένα πράγμα. Άγχος. Ατελείωτες ώρες διαβάσματος και η αίσθηση ότι ολόκληρο το μέλλον σου παίζεται σε λίγες μέρες. Είναι ένας θεσμός που έχει σημαδέψει γενιές και γενιές. Σε αυτή την ανάλυση θα βουτήξουμε στα βαθιά για να δούμε τι ακριβώς είναι αυτός ο θεσμός, πώς λειτουργεί και τι σημαίνει για χιλιάδες νέους κάθε χρόνο. Κοιτάξτε αυτή τη φράση. Μια εξαιρετικά ψυχοφθόρος διαδικασία. Νομίζω τα λέει όλα. Αποτυπώνει τέλεια την πίεση. Γιατί δεν μιλάμε απλά για ένα τεστ γνώσεων εδώ πέρα, έτσι. Μιλάμε για μια πραγματική δοκιμασία νεύρων και αντοχής που επηρεάζει τους πάντες. Μαθητές, οικογένειες, ολόκληρη την κοινωνία. Και αυτό ακριβώς είναι το ερώτημα που θα μας απασχολήσει. Τι κρύβεται πίσω από όλο αυτό? Θα το πιάσουμε από την αρχή. Το σύστημα, την ιστορία του, τις συνέπειες, αλλά και, το πιο σημαντικό, τι μπορεί να γίνει για να αντιμετωπιστεί αυτή η πίεση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, για να καταλάβουμε γιατί γίνεται όλος αυτός ο χαμός, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι ακριβώς είναι οι Πανελληνείς και γιατί έχουν τόσο τεράστια σημασία. Εδώ, η λέξη που κάνει όλη τη διαφορά είναι μοναδική. Σκεφτείτε το. Σε άλλα μέρη του κόσμου μετράνε πολλά, οι βαθμοί στο σχολείο, κάποιες δραστηριότητες. Εδώ όχι. Σχεδόν τα πάντα κρίνονται από την απόδοση σε 4-5 γραπτά, μέσα σε λίγες μέρες. Τόσο απλά. Και για να καταλάβουμε την κλίμακα, κοιτάξτε αυτό το νούμερο, 13 εκατομμύρια ευρώ. Τόσο κοστίζουν κάθε χρόνο στο ελληνικό κράτος. Δεν μιλάμε για κάτι μικρό, Είναι μια ολόκληρη επιχείρηση εθνικής σημασίας που κινητοποιεί έναν τεράστιο μηχανισμό. Και εδώ είναι το ενδιαφέρον. Πώς λειτουργεί όλο αυτό? Λοιπόν, οι αρχές του είναι πολύ συγκεκριμένες. Κεντρική οργάνωση, κοινά θέματα για όλους, άκρα μυστικότητα. Σκεφτείτε ότι τα μέλη της Επιτροπής που βάζει τα θέματα απομονώνονται, χωρίς κινητά, χωρίς τίποτα, μέχρι να δοθούν τα θέματα. Και τα γραπτά εντελώς ανώνυμα. Δύο διαφορετικοί καθηγητές τα διορθώνουν χωρίς να ξέρουν ποιανού είναι. Όλη αυτή η αυστηρότητα είναι που έχει χτίσει τη φήμη του αδιάβλητου συστήματος. Βέβαια, όλο αυτό έχει ένα τεράστιο τίμημα. Και κάπως έτσι γυρνάμε στην αρχή. Ο ψυχολογικός αντίκτυπος είναι πραγματικά τεράστιος. Κρίσεις πανικού, αϊπνίες και αυτή η αίσθηση που υπάρχει παντού στην κοινωνία ότι αν δεν περάσεις, απέτυχες στη ζωή σου. Είναι μια τρομερή πίεση για παιδιά 17 και 18 χρονών. Πώς φτάσαμε όμως ως εδώ? Γιατί το σύστημα δεν ήταν πάντα έτσι. Για να το καταλάβουμε, πρέπει να κάνουμε μια γρήγορη αναδρομή στην ιστορία του. Κοιτάξτε, ξεκινάμε από το 1964, με τις πρώτες κεντρικές εξετάσεις. Τότε τα αποτελέσματα έκαναν 3 μοίρες να βγουν, με έναν υπολογιστή της CVM που έπιανε 200 τετραγωνικά. Μετά ήρθαν οι δέσμες του 83, που πολλοί θυμούνται, έπειτα το 2000 αλλάξαμε στις κατευθύνσεις. Και φτάνουμε στο σήμερα με τις ομάδες προσανατολισμού. Τι βλέπουμε εδώ? Μια συνεχή αλλαγή. Μια ατέρμονη προσπάθεια να βρεθεί το τέλειο, το πιο δίκαιο σύστημα, που μάλλον δεν έχει βρεθεί ακόμα. Και όσο οι πολιτικοί και οι ειδικοί ψάχνουν το ιδανικό σύστημα, τι γίνεται με τους μαθητές που δίνουν εξετάσεις τώρα? Η πίεση για αυτούς είναι εδώ, σήμερα. Γι' αυτό ας αφήσουμε για λίγο την ανάλυση του συστήματος και ας περάσουμε σε κάτι πιο πρακτικό. Πώς μπορεί κανείς να διαχειριστεί όλη αυτή την κατάσταση? Και η απάντηση, ίσως απροσδόκητα, ξεκινάει από το πιάτο. Ναι, καλά ακούσατε. Η ιδιοτροφή παίζει τεράστιο ρόλο και στη διαχείριση του άγχους και στην απόδοση του μυαλού. Εδώ φαίνεται ξεκάθαρα η διαφορά. Απλή και σύνθετη υδατάνθρακες. Σκεφτείτε το έτσι. Οι απλοί υδατάνθρακες, δηλαδή η ζάχαρη και τα γλυκά, είναι σαν να ρίχνεις ινόπνευμα στη φωτιά. Μια μεγάλη φλόγα αμέσως που σβήνει όμως το ίδιο γρήγορα. Μετά νιώθεις άδειος. Η σύνθετη από την άλλη, ολικής άλεσης, φρούτα, λαχανικά, είναι σαν το χοντρό κούτσουρο. Καίγονται αργά και σταθερά. Σου δίνουν ενέργεια που διαρκεί. Για το διάβασμα θέλουμε το κούτσουρο, όχι το ινόπνευμα. Και εδώ μερικά ακόμα superfoods για τον εγκέφαλο. Τα ω3 που βρίσκουμε στα ψάρια βοηθούν τη σκέψη. Οι βιταμίνες Β από τα αυγά και τα πράσινα λαχανικά είναι για γερά νεύρα. Η βιταμίνη Σ από τα πορτοκάλια και τις φράουλες, κλασικός σύμμαχος κατά του στρες. Και ο σίδηρος για να πηγαίνει οξυγόνο στον εγκέφαλο. Μικρές αλλαγές στο πιάτο που μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στην απόδοση. Και αυτό εδώ είναι ίσως ο χρυσός κανόνας. Όπως λέει και η ειδικός, μην παραλείπετε το πρωινό. Είναι το καύσιμο για να ξεκινήσει η μηχανή. Ένας εγκέφαλος χωρίς πρωινό είναι σαν αυτοκίνητο χωρίς βενζίνη.
Απλά δεν πάει πουθενά. Ωραία. Βάλαμε το σωστό καύσιμο. Τι άλλο χρειάζεται? Να ηρεμήσουμε τη μηχανή. Γιατί, ας μην κοροϊδευόμαστε, όσο καλά κι αν έχεις φάει, αν το μυαλό τρέχει με 1000 από το άγχος, απλά δεν μαθαίνει. Η χαλάρωση δεν είναι πολυτέλεια. Είναι απαραίτητο εργαλείο. Ας δούμε μία πολύ απλή τεχνική, τη διαφραγματική αναπνοή. Ξαπλώνουμε, βάζουμε το χέρι στην κοιλιά και εισπνέουμε αργά νιώθοντας την να φουσκώνει. Μετά εκπνέουμε ακόμα πιο αργά. Αυτό είναι όλο. Ακούγεται απλοϊκό, Κι όμως αυτό που κάνει είναι να χακάρει το νευρικό μας σύστημα. Δίνει σήμα στον εγκέφαλο ότι όλα καλά, ο κίνδυνος πέρασε, μπορείς να χαλαρώσεις. Το μυστικό είναι η εκπνοή να είναι πιο αργή από την εισπνοή. Μερικές επαναλήψεις αρκούν. Βέβαια, όπως και με το γυμναστήριο, έτσι και εδώ το κλειδί είναι η συνέπεια. 10 λεπτά την ημέρα σε ένα ήσυχο μέρος αρκούν. Είναι σαν να προπονείς τον μη της ηρεμίας. Δεν περιμένεις να πονέσει το δόντι για να το πλύνεις κάθε μέρα. Το ίδιο ισχύει και εδώ. Κάνεις την εξάσκηση σου καθημερινά, ώστε όταν το άγχος χτυπήσει κόκκινο, το σώμα να ξέρει από μόνο του τον δρόμο της επιστροφής στην ηρεμία. Και κάπου εδώ, κλείνοντας, γυρνάμε στη μεγάλη εικόνα. Η ιδέα της κατάργησης των Πανελληνίων δεν είναι καινούρια. Το ακούμε από το 1981, από διαφορετικά κόμματα και κυβερνήσεις. Και όμως το σύστημα είναι ακόμα εδώ. Γιατί? Γιατί προφανώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεθεί κάτι άλλο που να συμφωνούν όλοι ότι είναι δίκαιο και λειτουργικό. Και έτσι μένουμε με αυτό το μεγάλο ερώτημα. Είναι τελικά αυτός ο καλύτερος τόπος για να μπαίνει κανείς στο πανεπιστήμιο? Μέσα από μία και μόνο τόσο κρίσιμη δοκιμασία? Οι Πανελλήνες μπορεί να είναι ένα ελληνικό φαινόμενο, αλλά το ερώτημα είναι παγκόσμιο. Και όσο η συζήτηση συνεχίζεται, ένα πράγμα είναι σίγουρο. Το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η στήριξη αυτών των παιδιών. Και πρακτικά και ψυχολογικά.